Τι σημαίνει τώρα αυτή η συμφωνία, γιατί υπάρχει εδώ και μια ιδιαιτερότητα. Το τονίζουμε από χθες, η επίσημη κυβέρνηση της Λιβύης προχώρησε σε αυτό το μνημόνιο, αν θέλετε, συναντήληψης, γιατί δεν έχουν οριοθετηθεί ΑΟΣ στο παρόν στάδιο, είναι η πρόθεση. Ναι, υπάρχουν πολλές ιδιαιτερότητες με τη συγκεκριμένη εξέλιξη. Η κυβέρνηση αυτή, η οποία είναι διεθνώς αναγνωρισμένη, μεν, από την άλλη δεν έχει την πλήρη εσωτερική νομιμοποίηση να υπογράφει διεθνείς συμβάσεις βάσει μιας συμφωνίας που υπήρχε μεταξύ των εμπολέμων για να εκπροσωπούνται το σύνολο των μερών σε ένα εθνικό υπουργικό συμβούλιο, το οποίο υπάρχει μόνο στα χαρτιά αυτή τη στιγμή. Οπότε, αν δείτε την αντίδραση και του Αιγυπτιακού Υπουργείου Εξωτερικών, την οποία έχει μεταφερθεί στον ελληνικό και κυπριακό τύπο, υπάρχει μια αναφορά η οποία λέει πως ακόμα έχει ζητήματα και εσωτερικής νομιμοποίησης στο υπάρχον Υπουργικό Συμβούλιο μια συγκεκριμένη συμφωνία τέτοιου είδους. Κοιτάξτε, δεν υπάρχει, το πρόβλημα δεν είναι αυτή τη στιγμή ότι είναι συναντήληψη, μνημόνιο συναντήληψη και δεν είναι συμφωνία ΑΟΣ και δεν έχει κατατεθεί ακόμα. Το μεγάλο πρόβλημα είναι πως λέει πως υπάρχουν θαλάσσια σύνορα μεταξύ δύο κρατών τα οποία δεν γειτονιάζουν καν γεωγραφικά μεταξύ τους. Ναι, είναι λίγο παράλογο. Είναι παντελώς παράλογο, όπως λέει. Να δούμε ξανά και το χάρτη για να το κατανοήσει και ο κόσμος τώρα, όπως το λέμε, τον δεύτερο χάρτη, όπως έχει δοθεί στη δημοσιότητα. Όπως είπε σωστά και ο κύριος Δένδιας, η διαδικασία αυτή αγγίζει τα όρια της φεδρότητος. Αυτός ο χάρτης. Η Λιβύη είναι κάτω αριστερά, έτσι. Η Λιβύη είναι, ναι. Είναι κάτω αριστερά το κομμάτι αυτό. Κοιτάξτε, αυτό τώρα η κυβέρνηση η οποία υπογράφει τη συμφωνία, θέλει να υπογράψει μάλλον τη συμφωνία αυτή την πλευρά της Λιβύης, είναι μια κυβέρνηση η οποία ελέγχει λιγότερο από το 20% του εδάφους. Ναι, αλλά είναι επίσημα αναγνωρισμένη. Ναι, εντάξει, θα επανέλθω σε αυτό. Επίσης, είναι μια κυβέρνηση η οποία δεν ελέγχει την περιοχή με την οποία υποτίθεται γειτονιάζει η τουρκική υφαλοκρηπίδα. Είναι μια κυβέρνηση η οποία, παρότι θεωρείται ότι είναι διεθνώς αναγνωρισμένη, στην πραγματικότητα δεν έχει κανένα άλλο νομικό και ουσιαστικό αίρεσμα εκτός από την οικονομική και στρατιωτική βοήθεια που της παράσχει αυτή τη στιγμή το Κατάρ και η Τουρκία. Κατά τα άλλα, ο Σαράτζ είναι απομονωμένος, είναι υποπολιορκία. Είναι μια κυβέρνηση η οποία θα είχε καταρρεύσει εάν η Τουρκία δεν είχε παρενέβει στρατιωτικά με βοήθεια υλικού και οπλισμένων drones, τα οποία έδωσε όταν έγινε η επίθεση των δυνάμεων υπό το στρατηγό Χαφτάρ του LNA, του στρατού, τον περασμένο Αύγουστο. Και ουσιαστικά πάνω εκεί πατάει ο Ερντογκάν. Και το σημαντικότερο δεν είναι το προσχέδιο μόνο της συμφωνίας περί θαλασσίων ζωνών. Είναι η στρατιωτική συνεργασία. Η Τουρκία ουσιαστικά θα επιχειρήσει να δημιουργήσει στρατιωτικές βάσεις στην Αίγυπτο. Στη Λιβύη. Και αυτό είναι κάτι το οποίο είναι επίσης πάρα πολύ σοβαρό, γιατί πάνω σε αυτό θα πατήσει και την εξυπηρέτηση που θα προσφέρει στην υποπολιορκία κυβέρνηση και θα επιδιώξει να μετατρέψει το μνημόνιο αντίληψης σε συμφωνία οριοθέτησης. Αυτό είναι το αντάλλαγμα το οποίο προσφέρει αυτή τη στιγμή η επιχείρηση να προσφέρει ο Σαράτζ. Κύριε Τσακίρη, δύο χώρες πάνε και κάνουν συμφωνία για οριοθέτηση και οριοθετούν όπως θέλουν. Δεν υπάρχει. Οριοθετούν όπως θέλουν αρκεί να έχουν θαλάσσια σύνορα. Αυτοί οι δύο μεταξύ τους δεν έχουν θαλάσσια σύνορα. Είναι το αντίστοιχο του να σε λίγο θα αποκτήσει η Τουρκία θαλάσσια σύνορα με τη Λιβύη. Το επόμενο βήμα της Τουρκίας θα είναι να διεκδικήσει και να επαναφέρει μάλλον παλαιότερες διεκδικήσεις που είχε για τη Γάβδο. Το 1997 είχε θέσει ακόμα και θέμα Γάβδου. Το οποίο το νησί είναι πολύ κοντά στο απότατο δυτικό όριο αυτών των εντελώς έολων διεκδικήσεων από την πλευρά της Τουρκίας. Ποιο είναι το ζήτημα? Το ζήτημα είναι πολύ απλά ότι η Ελλάδα δεν μπορεί πλέον να συμπεριφέρεται ότι το τι γίνεται στη Λιβύη δεν την αφορά. Θα πρέπει να αντιδράσει. Γιατί η Ελλάδα είναι πρωτίστως αυτή η οποία επηρεάζεται, αλλά βεβαίως επηρεάζεται και η Αίγυπτος ως ένα βαθμό. Ιδιαίτερα πιο πολύ από το κομμάτι της στρατιωτικής πτυχής της υπόθεσης. Άρα και τι θα πρέπει να κάνουμε? Υπάρχει και το τριμερές σχήμα με την Ελλάδα, την Κύπρο και την Αίγυπτο. Εάν δεν κάνουμε και τώρα συμφωνία ΑΟΣ Ελλάδος, Κύπρου, Αιγύπτου, δεν καταλαβαίνω και εγώ πότε ακριβώς θα κάνουμε. Είναι η ενέργεια αυτή της Τουρκίας η απάντηση στην πρόθεση για οριοθέτηση μεταξύ. Όχι, είναι η συνέχιση της Τουρκίας μιας πάγιας πολιτικής, η οποία θεωρεί ότι όλη η Ανατολική Μεσόγειος της ανήκει, τη συμπεριφέρεται ως Οθωμανική λίμνη, είναι κάτι που έχει αρχίσει το 2012 και απλώς κάνει την τελική φάση επέκτασής της προς τα δυτικά, προς μια περιοχή η οποία τώρα ανακαλύπτει ότι υπάρχει υφαλοκρηπίδα. Η Τουρκία ανακάλυψε την υφαλοκρηπίδα αυτή το 2017. 5 χρόνια μετά την οριοθέτηση των διεκδικήσεών της από τον Ακάμα έως την Κάσο, την Κάρπαθο και το Καστελόριζο. Τώρα προχωράει στο ίδιο πλαίσιο αυθαιρεσίας ακόμα δυτικότερα. Μπορεί σε λίγο να προχωρήσει και ακόμα δυτικότερα. Δεν έχει νομική βάση, δεν έχει λογική βάση. Πού είναι ο κίνδυνος?
για μας από αυτή την εξέλιξη. Είναι ότι επειδή ακριβώς ουδής άλλος αποδέχεται αυτού του είδους τα δώρα που κάνει η Τουρκία, διότι η Τουρκία δίνει περιοχές μεγάλη γενεοδορία θαλάσσιας, οι οποίες δεν τις ανήκουν, και της Κυπριακής ΑΟΣ και της Ελληνικής ΑΟΣ, στο Ισραήλ, την Αίγυπτο, και τώρα πάει να κάνει το ίδιο δώρο εντός εισαγωγικών και προς την λιβική κυβέρνηση. Καμία από τις κυβερνήσεις αυτές δεν δέχονται την τουρκική άποψη και την τουρκική αντίληψη. Τώρα, για πρώτη φορά, μια κυβέρνηση η οποία το τελευταίο χαρτί που είχε είναι η διεθνής νομιμοποίηση, θυσιάζει αυτή τη διεθνή νομιμοποίηση, θέτει σε κίνδυνο αυτή τη διεθνή νομιμοποίηση, γιατί προσπαθεί να προσφέρει νομιμοποίηση σε μια εντελώς παράλογη τουρκική απέτηση. Αυτό είναι που πρέπει να παρεμποδιστεί. Πιστεύω ότι ήρθε η ώρα η Αθήνα να καλέσει τον στρατηγό Χαφτάρ. Μάλιστα. Και να υπάρξει μια συνάντηση, όπως έχει γίνει με πάρα πολλές ευρωπαϊκές χώρες, στην Αθήνα, για να συζητηθούν οι εναλλακτικές επιλογές που υπάρχουν μεταξύ των δύο πλευρών. Δεν είναι δυνατόν να μην δοθεί το μήνυμα ότι αυτό που είχε γίνει είναι εχθρική ενέργεια. Είναι πολύ σοβαρή εχθρική ενέργεια και πρέπει να αντιμετωπιστεί και όσον αφορά ως ευκαιρία για να προχωρήσουμε στην οριοθέτηση με την Αίγυπτο. Και δευτερευόντως με την Κύπρο, γιατί η Κύπρος σε μεγάλο βαθμό έχει οριοθετήσει. Ένα μικρό κομμάτι είναι που λείπει ό,τι αφορά το αιγυπτιακό κομμάτι και εκκρεμεί το μεγάλο ζήτημα με την Ελλάδα. Και από την άλλη πλευρά, βεβαίως, να μπορέσουμε να δώσουμε ένα μήνυμα στον κύριο Σαράτζ ότι αυτό το οποίο επιχειρεί ή επιδιώκει να κάνει δεν είναι κάτι το οποίο μεσοπρόθεσμα ή βραχυπρόθεσμα θα είναι προς το συμφέρον του και προς το συμφέρον της χώρας του. Ήδη η άλλη κυβέρνηση υπό τον στρατηγό Χαφτάρ έχει ξεκαθαρίσει την τοποθέτησή της. Πιστεύω ότι στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο και οι σχέσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης Λιβύης είναι ένα άλλο επίπεδο στο οποίο μπορεί να κατευθυνθεί η ελληνική αντίδραση, που δεν μπορεί να μείνει μόνο στο κομμάτι της επίκλησης του διεθνούς δικαίου της θάλασσας, γιατί οποιοδήποτε ξέρει πάρα πολύ βασικά πράγματα κατανοεί ότι ειδικά αυτό που γίνεται τώρα δεν έχει καμία βάση στην πραγματικότητα. Να προχωρήσει με κυρώσεις. Να ζητήσει κυρώσεις. Κοιτάξτε, πρέπει εναντίον ποιου? Εναντίον της λιβικής κυβέρνησης, εναντίον τμήματος της λιβικής κυβέρνησης. Είναι πιο πολύπλοκη κατάσταση από ότι είναι τόσο ξεκάθαρη κατάσταση με την Τουρκία. Επίσης, η Τουρκία, πέραν αυτής της πρόθεσης συμφωνίας, δεν έχει κάνει κάτι πρακτικά για να αμφισβητήσει την ελληνική υφαλοκρηπίδα σε αυτή την περιοχή. Δεν έχει στείλει ωκεανογραφικό, δεν έχει επιχειρήσει να κάνει γεωτρήσεις και βεβαίως δεν θα περιμένουμε και δεν μπορούμε να περιμένουμε την Τουρκία να το κάνει για να την πάμε για κυρώσεις. Πρέπει να αντιμετωπιστεί προληπτικά και με αμυντικά στρατιωτικά μέσα. Και αυτό ακριβώς είναι ένα μήνυμα το οποίο έχει δώσει και η προηγούμενη και η παρούσα κυβέρνηση ό,τι αφορά την περιοχή της μεγίστης, σε μια προσπάθεια της Τουρκίας να στείλει και να κάνει σεισμογραφικά σε συγκεκριμένη περιοχή, πετρελαϊκής φύσεως σεισμογραφικά. Οπότε η κατάσταση πλέον είναι πολύ σοβαρή. Η πρόθεση της νέας ελληνικής κυβέρνησης να προτείνει μια χέιρα φιλίας και κατανόησης προς την Τουρκία, δυστυχώς αυτή τη στιγμή η Τουρκία συμπεριφέρεται με τον ακριβώς αντίθετο τρόπο. Θετική ατζέντα με αυτές τις συμπεριφορές δεν μπορεί να υπάρξει. Καμία ελληνική κυβέρνηση δεν μπορεί να ανεχθεί κάτι τέτοιο και πολύ απλά θα πρέπει να προχωρήσει σε μια σειρά από ενέργειες οι οποίες θα απαντούν και θα προλαμβάνουν για να αποτρέπουν. Σαφές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Τσακίρη. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Για τη βοήθεια να το κατανοήσουμε όλο αυτό. Θα αλλάξουμε θέμα, θα χαλαρώσουμε λίγο, γιατί είναι Παρασκευή και δεν είναι μια οποιαδήποτε